πρέπει να βγάλουν κάτω από δευτερόλεπτα. Κοιτάτε λοιπόν από τις θέσεις τους. Το νούμερο 8 και το νούμερο 6. Αφεντικό το να βγάλει τον νικητή που να πάει στο τελικό με το νούμερο 7. Νούμερο 8 λοιπόν. Είναι δυνατός από τον Κάιβιλο. Με το νούμερο 6 ο Αλέξης ο Κακούρης. Για την ιστορία του νούμερο 6 και το νούμερο 17. Ο νικητής θα πάει στο τελικό με το νούμερο 52. Το νούμερο 51 έχει έρθει τώρα μόλις στον χώρο του Burnout. Έχουμε και πρόβλημα κινητικό στον χώρο των πάντων. Οι επόμενοι να ετοιμάζονται 27. Και να λαμβάνει την τρίτη θέση της κατηγορίας 3-2. Ο νικητής της κόντρας αυτής θα περάσει στο τελικό που θα δέξει κόντρα με το νούμερο 23 που είναι ο Γιώργος. Λοιπόν, περιμένουμε τον Γιάννη τον Πόση. Θα γράψουμε να μπαίνει καθώς. Ο επιτελικός που θα αναδείξει τον τρίτο καμερό θα είναι διεκδικητής στις πρώτες θέσεις. Θα πάρει τη θέση στο δεξιδιάδρομο. Yeah.
Δεν κάνουμε και διαβάσιμο και πέρα στην τρίτη θέση. Ατμοσφαιρικά νορμάλ αυτοκίνητα βόλτας ΒΑ 2-wheel drive με διεκδικητές στις πρώτες θέσεις το νούμερο 82 που δεν είναι άλλος από τον Πανίκο τον Γεωργίου και το νούμερο 67 τον Πανίκο τον Ελλάδη. Διοικητής λοιπόν το νούμερο 82 με το 67 είναι δεύτερος ο Μαρίνος ο Χατζημιχαήλ και το νούμερο 87 ο Χρήστος ο Γεωργιάδης που είχε το τέταρτο καλύτερο χρόνο στα αγροχρηματικά. Είμαστε έτοιμοι. Το 14-25 και είναι ο πρώτος νικητής της κατηγορίας ΒΑ 2-wheel drive. Για την ιστορία το νούμερο 87 έκανε 15-8-32. Το νούμερο 87 θα είναι ο δεύτερος λοιπόν και ο τρίτος θα είναι το νούμερο 78 της κατηγορίας ΒΑ 2-wheel drive. 86, 87 και 78. Και πάμε στην κατηγορία ΒΑ 4-wheel drive με το νούμερο 77 και το νούμερο 75 Είμαστε έτοιμοι. Για να δούμε ποιος θα πάρει το βάθρο στην πρώτη θέση. Και νικητής είναι το νούμερο 77. Νικητής λοιπόν το νούμερο 77 με 13.200 και για την ιστορία 14-75 που είναι ο κάτοχος της δεύτερης θέσης. Μία Α1 λοιπόν, ο τελικός της κατηγορίας των ατμοσφαιρικών αυτοκινήτων μέχρι 1600 κυβικά, 48 και 46. Πολύ όμορφες κόντρες στο τελικό. Το αφιερωμένο περνάω για το νούμερο 46. Το καλοκαίρι του Κώστα. Φαβορί δεν υπάρχουνε. Και πάμε λοιπόν στο τελικό της Α2
με το νούμερο 55 και το νούμερο 52, ο Αρίστος ο Αριστίδου, ο Κάσπερ, με τον Ανδρέα τον Οδυσσέος και να δούμε ποιος θα είναι νικητής αυτός. Ενώ το νούμερο 55 έκανε 14.041. Πρώτος λοιπόν το νούμερο 52, δεύτερος το νούμερο 55 και τρίτος το νούμερο 51. Αυτά είναι λοιπόν τα αποτελέσματα της ΑΦΑ2 για σήμερα. Το νούμερο 66 που δεν είναι άλλος από τον Κωνσταντίνο που ήταν και ο πρώτος στα προκριματικά, με το νούμερο 65 τον Δάφνο τον Μανώλη που είναι ο δεύτερος. Έλα! Φυσικά να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ στους τελές του Γεράσου Πελοπολίνο που είναι εδώ εκτός της αγωνιστικού. Αν πρόσεχε το πατούσε το αυτοκίνητο το κάνει σε 700 μέτρα. Κωνσταντίνος Κωνσταντίνου εναντίον Δάφνου του Μανώλη. Ο Γιώργος ο Μέτσος και τρίτος στο νούμερο 27 ο Γιώργος ο Μαράκος. Κλείνουμε λοιπόν και με την κατηγορία τα φένα και προχωράμε στην επόμενη κόρνα των τελικών της ΤΑΦ2. Του Will Drive ΤΑΦ2, νούμερο 38 ο Ανδρέας ο Ανδρέας στο τελικό, με το νούμερο 32 το Μιχαήλ το Χρήστου. Ανεβαίνουν τα άλλα. Πάνω από 1.600 κυβικά έως 1.850. Είμαστε έτοιμοι, ο απέτυχε την εκκίνηση. Με πάνω από 1.650 κυβικά και υποδύναμο που ξεπερνάει τους 500 ύφους. Να εξηγήσω τους οδηγούς ότι ο τρίτος αέρος δρόμος δεν γίνεται όπως πέρσι. Βγαίνει βάσει των λάτες, βάσει του προβληματικού χρόνου που έχουν πάρει από το Σάββατο. Όταν θα τελικά, αυτοί που έχουν αποκλειστεί τα ημιτελικά, βάσει του καλύτερου προβληματικού που έχουν, παίρνουν τους νικητές. Κατηγορία λοιπόν πάνω από 1.750 κιλικά και κοντά στα 400 άλογα. Τα προβληματικά τους ήταν 12.587 και 12.047 για τον πρώτο και τον δεύτερο.
με 12-4-80 και 191 χιλιόμετρα έξοδο. Ενώ το νούμερο 40 έκανε χρόνο 13-5-46 για την ιστορία και είναι δεύτερος. Ο νούμερο 12 λοιπόν με 18-72 νικητής της Κόγκρας, με 193 χιλιόμετρα έξοδο, ενώ ο δεύτερος κατηγορίας είναι το νούμερο 17 με χρόνο 12-176 χιλιόμετρα έξοδο. Έχει άδειση στην κίνηση και περιμένουν το νούμερο 69 που δεν είναι άλλος από τον Χρήστο τον Σταύρου. Είναι πολύ καλός από το 15-39 το αναφέρουμε για πρώτη φορά. Ενώ το νούμερο 1 είναι 15-12. Νικητής λοιπόν είναι το νούμερο 71, το δεύτερο το νούμερο 69, ενώ ο τρίτος είναι το νούμερο 68. Είναι ο δεύτερος στο 1. Της κατηγορίας Super Pro. Και το νούμερο 7, ο Δέσσος ο Μαρτσιούλου. Ήμασταν ελεύθερα δοκιμαστικά τότε. Λοιπόν, ο Μαρτσιούλου τον βλέπω στο δεξί διάδρομο. Ενώ το νούμερο 7 λοιπόν στο αριστερό το νούμερο 8. Υπάρχει μεταξύ των συμπαρέσεων. Το νούμερο 7 λοιπόν είναι ο νικητής του αγώνα, ο Χρήστος του Βασικούλου, με δεύτερο το νούμερο 8. 11-160 λοιπόν για τον Βασικούλου, ενώ 11-151 για τον Γκάι Μήλο. Για 205 χιλιόμετρα εξόδου και 193 αντίστοιχα για το νούμερο 8.
Είσαι έτσι, βλέπεις πολλά, είσαι έτσι, βλέπεις πολλά. Είναι φίλε, αριστεροδήμονος αριστερά και δεξιοδήμονος δεξιά και ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ακριβώς το ίδιο πράγμα. Χαρητήρια, πήγαινε 17. Κύριε Καλυπολίτη, έχετε μια τελευταία κόρυβα της Σόκερπολ. Μπράβο λοιπόν στους πρώτους και τους δεύτερους. Σε όλους τις χάσεις ένα μεγάλο μπράβο. Ακόμα και ήταν στους θεατές. Τα όμορφα πληρώματα, τα όμορφα οχήματα. Με τα πολλά άλογα. Τι άλογα, βράκι. Δεν είναι άλογα. Όλα μοτέρια είναι μετρά. Ένα τεράστιο μπράβο. Πρέπει να καθαρίσει οπωσδήποτε όλη η πίστα για να βγουν η ώρα. Δεν κάνω ψέματα, θα μάξουν και πολλά άλογα. Γιατί στο τέλος μείναμε με την τελευταία κούρσα των τελικών και πρέπει όλοι να δώσουμε το καλύτερο παράδειγμα σε θέματα ασφάλειας. Ένα πολύ μικρό πράγμα λοιπόν στον Ιωάννου τον οποίο στον Ετέρκη Μουργοραφιά. Το τελικό να δείξει ο Μάικος Γαρολάμπους με το φύλλο στο ρύθμο, με τον Αντωνίου τον Σάββατο, χωρίς κοστός που θα προσπαθήσει να κάνει ό,τι καλύτερο σε ζώο για σας. Δεν θα βάζεις ένα λαμβωμένο δύο φορές, σε γρήγορη συγκεκριμένα, όπως και ο Κώστης, ο Γιάννης, έχει γεννική αυτός, μια φορά σε γεννή στην Ελλάδα στο σπίτι του ξερό και μια φορά στην Κρήτο. Για να σπάξει λέει το ρεκόρ της Κύπρου που το καλέγει τώρα πια ο Ιωάννου ο Αντώνης με 9-8. Δεν καθίδεται το καλύτερο του πράγμα, δεν προσωπικό του ρεκόρ έχει κάνει ο Μάικ. Σημαίνει παλώνια πολιτικά για Dragster. Ενώ ο Αντωνίου έκανε 11,88 χιλιόμετρα. Τέλος λοιπόν του αγώνα, όλοι οι μυαλές μπορούν να δουν στα πάντα και να δαπάσουν με τα υπέροχα αυτοκίνητα και να καθίσουν στην απονομή, να χειροκροτήσουν λοιπόν τους πρώτους.
τους συνδέσμους Σάιτρακ και όλων των αγωνιζομένων. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε το Στέλιο Κυπριώτη για την τόσο καλή οργάνωση του σημερινού αγώνα και την όλη προσπάθεια που γίνεται προς το Cyprus Drag Racing Association. Γι' αυτό, εκ μέρους της Επιτροπής όλων των μελών, προσφέρουμε αυτή την ταγέτα για την πολύχρονη προσφορά του στους αγώνες Drag και τη συνέχεια του αυτού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Επίσης, για όσους δεν ξέρω, πιστεύω να ξέρω, με το συνέδριο από το 1988 που τρέχαμε όταν είχε ένα Fiat Uno και ένα ρύθμο το οποίο τρέχει τώρα σε αγώνες sprint και είμαι ίσως ένας από τους παλαιότερους μαζί με άλλα με 3 παιδιά εδώ. 13. Όχι, με το ρύθμο ήταν 14 είναι. Οπότε πιάνει σύνταξη του χρόνου. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Για να ρωτήσουμε για το ρέκορμα Κύπρου τώρα, τι έχει να μας πει. Ο ρέκορμα Κύπρου λοιπόν, ο Ιωάννου Αντώνης που ήταν και ο μεγάλος άτυχος από τις κόντρες. Για πέρα μας Αντώνη. Λοιπόν, ο Γκάπερα ο Αντώνης. Είναι αγώνα παιδιά, έχω μείνει στην εκκίνηση επειδή δεν φούσκω και την πήρα. Αυτά έχει το άθλημα. Θα προσπαθήσουμε στο ελληνικό. Για καλή καλύτερη. Θα ξεκινήσουμε την απονομή. Πάντα ξεκινάμε κύριε Στέλιο από τους μικρούς στους μεγάλους. Έτσι το έχει. Λοιπόν, κατηγορία ΒΑ είναι νορμάλ αυτοκίνητα με κίνηση στους δύο τροχούς ατμοσφαιρικά. Πρώτος, το νούμερο 82 είναι ο Πανίκος ο Γεωργίου. Δεύτερος, το νούμερο 67, ο Καλύτος ο Αράβης με Honda Civic. Και τρίτος, το νούμερο 83, ο Χατζηδημητρίου ο Γιώργος με BM5. Συγχαρητήρια και στους τρεις. Ο κύριος Καλυπολίτης, ο πρόεδρος της Λέσχης Dragster της Θεσσαλονίκης, θα κάνει την απονομή. Μπράβο λοιπόν στον πρώτο. Σηκώστε λοιπόν τα κύπελα. Μπράβο παιδιά. Πάρτε και τα κορίτσια οι κάμερες. Έλανε energy drink λοιπόν. Που ήταν και ο χορηγός του αγώνα, το Red Bull. Κορίτσια μπροστά. Λοιπόν, μπορείτε να κατεβείτε, να συνεχίσουμε την επόμενη κατηγορία που είναι τα normal αυτοκίνητα turbo με κίνηση στο 2